λίγο ησυχία τα παιδάκια τώρα. Να σας καλησπερίσουμε με τη σειρά μας και εμείς, σαν Ακαδημία Νέων Ηρωδότου, και τα παιδιά μας και τους γονείς σας, όλους εσάς που μας στηρίζετε όλα αυτά τα χρόνια. Έχουμε την αποκλειστική διαπαιδαγώγηση και την ποδοσφαιρική εκπαίδευση των παιδιών σας και αυτό το οφείλουμε σε εσάς, οι οποίοι μας εμπιστεύεστε τα παιδιά σας όλα αυτά τα χρόνια για τη διαπαιδαγώγηση και για την εκπαίδευσή τους στο άθλημα του ποδοσφαίρου. Η Ακαδημία μας είναι μια κυψέλη όπου αριθμεί περίπου 250 παιδιά σε όλες τις ηλικίες με δυναμική παρουσία τόσο στο γάμα ερασιτεχνικό όσο και στα τοπικά παιδικά πρωταθλήματα της Κρήτης. Με προπονητές τόσο από τον προπονητή των νέων όσο και τους προπονητές της Ακαδημίας καταρτισμένους με κατάλληλη τεχνογνωσία στο αντικείμενο του ποδοσφαίρου, όπου καθημερινά διδάσκουν και εκπαιδεύουν τα παιδιά σας. Ο πρόεδρος μας, κ. Καστελιανάκης Εμμανουήλ, καθώς και το ΔΣ, κάνει πολύ δυνατές προσπάθειες, είναι κοντά μας σε καθημερινή βάση και φροντίζουν για την καλύτερη και ομαλότερη λειτουργία των υποδομών και τους ευχαριστούμε γι' αυτό. Επίσης, να ευχαριστήσουμε τους χορηγούς οι οποίοι συμβάλλουν στο ντύσιμο της Ακαδημίας και τον ρουχισμό, την Ατλαντίδα, κατεψυγμένα προϊόντα, το φροντιστήριο ξένων γλωσσών B-Smart, Σπυριδάκη Πελίνα, καθώς επίσης και τους χορηγούς, το Πηγικάκη Εμμανουήλ, εξοπλισμούς επαγγελματικών χώρων, τη Δασκαλάκια Γελιγή, όπου έχει το εργαστήριο παραδοσιακών κολυβών, το Βελιστήριο Ψισταριά Γευστικών, καθώς επίσης και τη βιοτεχνία επίπλων Κομνηνός, όπου όλα αυτά τα χρόνια μας στηρίζουν και οικονομικά στην προσπάθεια που κάνουμε εδώ στη Νέα Λικαρνασσό και εμείς με τη σειρά μας προσπαθούμε με κάθε τρόπο να ανταποδώσουμε. Σας ευχαριστώ πολύ. Ένα καλωσόρισμα και από τον πρόεδρό μας, τον κύριο Καστελιανάκη Εμμανουήλ.